Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την αυτοκτονία του γυμναστή που από ό,τι αποδείχτηκε φίλος του γυμναστή που έβαλε τέλος στη ζωή του είναι ο δικηγόρος της Ρούλας Πισπυρίγκου. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Όθωνα Παπαδόπουλο, ο οποίος μιλάει ο ίδιος για τον φίλο του, ο οποίος έβαλε τέλος στη ζωή. Ενώ το κύκλωμα το οποίο αποκαλύπτεται έχει ταρακουνήσει τη μισή Ελλάδα. Παρακαλώ. Έλαβα ένα τηλεφώνημα από τον ίδιο την προηγούμενη εβδομάδα. Καταρχήν υπήρχε γνωριμία και μάλιστα και φιλία. Ένας σπάνιος άνθρωπος, πολύ εργατικός, πάρα πολύ δημοφιλής, γιατί ήταν άριστος στις κοινωνικές του σχέσεις με τους πάντες. Και ένα πρόσωπο βαθύτατα θρησκευόμενο, με πολύ τονισμένη την θρησκευτική πίστη. Έλαβα τηλεφώνημα την προηγούμενη εβδομάδα, στα πλαίσια του οποίου μου ανέφερε κάποια περιστατικά που του είχα συμβεί, εν είδη καταγγελίας, παράπονα για γεγονότα που του είχα συμβεί και καταστάσεις που είχε υποστεί, ζήτησε την νομική συμβουλή και καθοδήγησή μου, έδωσα κάποιες απαντήσεις σε κάποια ερωτήματα τα οποία μου έθεσε, και συνονιστήκαμε ότι θα κανονίσαμε ένα ραντεβού για αυτή την εβδομάδα, εκτός της Δευτέρας και της Τρίτης, των δύο ημερών που απουσίαζα στην Αθήνα λόγω των χειρισμών στην υπόθεση της κυρίας Πισπυρίγκου. Δυστυχώς την Τρίτη πληροφορήθηκα έκπληκτος στο τηλέφωνο το μεσημέρι ότι συνέβη αυτό το πράγμα. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας μας ήταν πράγματι σε ταραχή, σε πολύ έντονη ψυχολογική κατάσταση. Κατάλαβα ότι υπάρχει κάτι που τον βασάνιζε και τον απασχολούσε. Η συζήτησή μας είχε σχέση, είχε άμεση συνάφεια με το περιεχόμενο των αναρτήσεων που ο ίδιος ήθελε να δημοσιοποιήσει. Και εκεί, πράγματι, από την διήγηση, από την αφήγηση του ιδίου, προκύπτουν έτσι κι αλλιώς ποινικά δικαιώματα. Είναι απελπισμένος. Δεν πίστεψα ότι θα είχαμε αυτό το οποίο συνέβη προχθές. Δεν έχω λόγια, ειλικρινά. Εγώ το καταλαβαίνω. Μάλιστα, κατάλαβα ότι κάτι το βασάνιζε. Ενώ έρχονται νέες σημαντικές αποκαλύψεις.